μου κάνεις το πακέτο. Κάτω το πακέτο μου. Όχι, παρέτα, θα ριάλες και Κάνε... Ανοίξε τώρα, ανοίξε, είναι παραπάνω. Δεν είναι μόνο κλειδί, είναι μόνο... Να κλείνει να φέρω, ρε. Όχι κλείνω το, πώς το δούμε. Δεν ανήκει. Να μην έτσι, πάντα σε κάτα ρε. Τώρα το πακέτο μου, έχω γραφηγιό πακέτο. Φίλε το διάλτη. Άντε ρε. Εκεί είναι εύκολο. Θέλει αδιάλτη. Καλά ρε, αλήθεια, να σου ρε. Δεν μου έχει άλλη ρε. Όχι, να μην δουλεύεις κάτι. Nada. Почему? Почему? Nada. Это видео? А, это видео? Да. Не фотография, видео. Κάνουμε ένα βίντεο μαζί. Γίνει ιστορία, όχι δουλεύει το, δουλεύει. Όπως είναι κανονικά. Α, μπράβο. Α, μπράβο. Να κάνουμε έτσι λίγο... Δεν κάνουμε zoom το πράγμα. Όχι, όχι. Κάνουμε zoom, αλλά εντάξει. Μια χαρά είναι. Φυλάκι, φυλάκι, φυλάκι. Μπράβο γε μου. Μάνα μου το μορφιά. Άντε. Και λίγο έτσι. Και λίγο άλλος πως. Είσαι κούκλος, είσαι κούκλος. Απαράτησε τα πάντα.